Ποιος είναι ο τίτλος? Έχουμε τίτλο? Έχουμε ένα proxy τίτλο, ναι. Ποιος είναι? Επενδύοντας στο μέλλον των πληρωμών. Των καινοτόμων πληρωμών. Εσείς βάλατε τα λεφτά, οπότε εσύ πρέπει να ξεκινήσεις. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που έχετε έρθει. Είπαμε να κάνουμε μια μικρή παρουσίαση του τι έχει συμβεί, έχει συζητηθεί αρκετά η επένδυση της JP Morgan στην Viva. Και όταν μου ζήτησαν να βρεθούμε στο event, είπα καλύτερα να το κάνουμε μαζί με κάποια από τα παιδιά της ομάδας της JP Morgan, που μέσα από αυτό το ταξίδι που ξεκίνησε πίσω από ένα scouting που έκαναν σε εμάς και στη συνέχεια σε ένα εξωφρενικά χρονοβόρο due diligence. Έχουμε κάνει και πιο μεγάλα. Ναι. Μέσα από αυτή το process γνωριστήκαμε και νομίζω ότι θα μπορούσε να μας βοηθήσει αρκετά. Είναι ο Χρήστος ο Κολυμενάκης που είναι μαζί μου. Χρήστο, τις συστάσεις, τις δικές σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χάρη. Είναι πολύ μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι αυτό το απόγευμα εδώ μαζί σας και μεγαλύτερη μου χαρά, Χάρη, που βρίσκομαι εδώ μαζί σου. Η αλήθεια είναι. Δεν μπορούσα να μην χαίρεσαι τόσα λεφτά. Θα. Ναι. Θα. Ναι. Σωστά. Κάποια introductions γρήγορα από μένα. Είμαι με την JP Morgan τελευταία κάτι παραπάνω από 10 χρόνια. Σε διάφορους ρόλους και γεωγραφίες της τράπεζας. Έχω ξεκινήσει από το Λονδίνο. Έχω μεταφερθεί στο Ντουμπάι, όπου ήμουνα περίπου 4-5 χρόνια. Εκεί κάλυπτα την αγορά της Μέσης Ανατολής. Κάλυπτα για λίγο και την αγορά του Ισραήλ στο κομμάτι της τεχνολογίας με τις τοπικές ομάδες. Και πριν περίπου 5 χρόνια μεταφέρθηκα στο Λονδίνο, όπου μου ζητήθηκε να ξεκινήσω από το μηδέν πρακτικά την πρακτική της JP Morgan στο κομμάτι του banking coverage για εταιρείες τεχνολογίας, corporate εταιρείες τεχνολογίας. Κάποιες από τις εταιρείες που κάλυπτα 5-6 χρόνια πριν ήταν η Revolut, η TransferWise, φαντάζομαι ονόματα που όλοι γνωρίζετε. Και κάπως έτσι, με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, γνωριστήκαμε και με τη Viva. Ωραία. Μετά από το βιογραφικό, εντάξει, με αυτό το βιογραφικό να σε προσλάβουμε, αλλά λοιπόν, είναι άξιο λόγου ότι στο fintech, δηλαδή αν κάποιος δεν ξέρει ποιος είναι είναι δηλαδή από τη Viva και ποιος είναι από την JP Morgan, θα πιθανά να έλεγε από την JP Morgan θα είμαι εγώ, γιατί έχω άσπρα γένια. Μεγάλωσα πλέον, είμαι 47,5-48. Και θα έλεγε ότι από τη Viva είναι κάποιος νεότερος σε ηλικία, χωρίς άσπρες τρίχες, που είναι ο Χρήστος. Οπότε, τι άλλο... Ναι, έχεις βγάλει και πάρα πολλές φωτογραφίες με τον Jamie Dimon τους τελευταίους μήνες, οπότε ταιριάζεται λίγο και φυσιογνωμικά κάπως. Ναι. Οπότε ισχύει αυτό. Μεγέθυνσες ακόμα, μεγάλωσες λίγο παραπάνω. Ισχύει αυτό. Σε κάθε περίπτωση όχι. Νομίζω ότι απλά να προσθέσω ότι από την πλευρά μας είμαστε εξαιρετικά ενθουσιασμένοι. Νομίζω η λέξη ενθουσιασμός ίσως δεν περιγράφει την πραγματικότητα. Που έχουμε επενδύσει σε μια εταιρεία σαν και εσάς. Από την πλευρά μας, όπως έχουμε πει πολλές φορές, κάθε επένδυση είναι ξεχωριστή, αλλά αυτό που κοιτάμε πρακτικά είναι 3 πράγματα. Είναι το management και η ομάδα, είναι η τεχνολογία, η υποδομή και το τρίτο είναι η φιλοδοξία. Και νομίζω ότι μέσα από όλους αυτούς τους μήνες της αναστροφής έχετε καλύψει και με το υπεράνω και τα 3 αυτά τεράστια κομμάτια. Νομίζω ότι σε αυτό το πλαίσιο κάπως έτσι γνωριστήκαμε. Η γνωριμία μας με την JP Morgan βρίσκεται γύρω στα 3 χρόνια πριν, κάπου εκεί. Ουσιαστικά. Καλύπτοντας τα παιδιά το κομμάτι του fintech, είχαν έρθει κοντά σε εμάς. Με διορθώνεις, με προσθέτεις? Είχαμε έρθει κοντά και ακόμα πιο κοντά πρόσφατα. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι μπήκαμε σε ένα, όπως είπες, εξονυχιστικό due diligence. Τώρα δεν ήταν. Ναι. Εξονυχιστικό due diligence. Νομίζω ότι το χαρήκατε πάρα πολύ. 384 άνθρωποι μέσα στο data room. 2.200 ερωτήσεις, όχι multiple choice δηλαδή, ήταν ερωτήσεις κανονικά γραπτές και τα data που σηκώσαμε files που σηκώσαμε ήταν
3.500 αρχεία ήταν μόνο αυτά που σηκώσαμε στον Data Room. Οπότε, χώρια τις συναντήσεις, τα ταξίδια εδώ πέρα δόθε. Ισχύει. Πήγες και πολλές φορές στη Νέα Υόρκη και δεν κάθεσαι ούτε παραπάνω. Και η Νέα Υόρκη ήρθε σε εμάς πολλές φορές. Ισχύει. Νομίζω ότι έγινε ένα αρκετά ένα πρόσωπο που κράτησε κοντά στους 10 μήνες και μας έχει φέρει ακόμη πιο κοντά σε αυτό όλο το κομμάτι της συναλλαγής που όλοι λίγο πολύ είδατε. Αυτό που θα πρέπει εγώ να σε ρωτήσω είναι τι βρήκατε εσείς εμάς, γιατί ήταν ένα παιδί που ερχόμενος μου λέει τι είναι η διαφορά στην τεχνολογία και λέω ας μην το πω εγώ, τι βρήκα η JP Morgan σε εμάς, ας το πείτε μόνοι σας. Καταρχάς, ένα αστείο που συνεχώς λέω και εγώ, αλλά και ο Τάκης Γεωργακόπουλος, που είναι το αφεντικό μου, είναι ότι βασικά είσαστε στην Ελλάδα. Άρα είναι μια τεράστια ευκαιρία για μας να ερχόμαστε πολύ συχνά στην Ελλάδα. Αυτό είναι μόνο αστείο. Αυτό είναι μόνο αστείο. Αυτό που κοιτάγαμε ξεκάθαρα από την πλευρά μας είναι η οργανική επέκταση της υποδομής μας σε ό,τι αφορά το κομμάτι της κάλυψης των SMBs, Small Medium Businesses στην Ευρώπη, που δεν το είχαμε. Και σε δεύτερη κλίμακα, οι συνέργειες που μπορούν να δημιουργηθούν με την τεχνολογία σας και με τον τρόπο που σκέφτεστε σε μεγάλους πελάτες, corporates, e-commerce, τους οποίους εμείς ήδη έχουμε στην πλατφόρμα μας, προφανώς post-close, δηλαδή μετά το τέλος της συναλλαγής. Οπότε αυτά τα στοιχεία για μας ήταν καταληκτικά στο να πάρουμε την απόφαση ότι εμπορικά ήταν πλήρως confirmed το ενδιαφέρον μας απέναντί σας και μπήκαμε σε μια διαδικασία πολύ γρήγορα, που δυστυχώς δεν ήταν γρήγορα, να τελειώνουμε με το όλο due diligence και να προχωράμε στα επόμενα εβδομάδα. Ένα από τα βασικά στοιχεία που ανέλησε η JP Morgan πάρα πολύ σε εμάς ήταν η υποδομή μας. Η υποδομή της Viva είναι μια fully cloud-based υποδομή. Δηλαδή, είναι μια υποδομή η οποία είναι φτιαγμένη από εμάς, δεν έχουμε τίποτα legacy, δεν έχουμε καμία υποδομή από τρίτους. Και αυτό μας βοηθάει να μπορούμε να φτιάχνουμε πολύ γρήγορα, να καλύπτουμε τα κενά ή τις απαιτήσεις που βρίσκουμε σε κάθε μία χώρα. Μιλώντας για τις χώρες, είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε εδώ ότι η Viva ακολούθησε μια ξέφρενη πορεία από το δεύτερο πρακτικά τρίμηνο του 2019, έχοντας κλείσει ένα πιλωτικό πρόγραμμα σε 2 χώρες, στις Βρυξέλλες και στο Λονδίνο. Ξεκινήσαμε το δεύτερο τρίμηνο του 2019 να ενεργοποιούμε πρακτικά μία χώρα γύρω στις 45 με 50 μέρες. Σήμερα πια είμαστε σε 24 χώρες και αυτό που κάνουμε είναι κάτι εντελώς διαφορετικό από ό,τι έχει ένας εντελώς διαφορετικός δρόμος από ό,τι έχει ακολουθήσει όλο το υπόλοιπο οικοσύστημα. Εμείς πήγαμε bottom-up. Πήγαμε δηλαδή να ξεκινήσουμε και να χτίσουμε τις υπηρεσίες μας localized σε κάθε μία χώρα. Δηλαδή, πήγαμε αρχικά στις Βρυξέλλες. Οι Βρυξέλλες ήταν ένα environment στο οποίο πρακτικά μπορεί να είναι μικρή χώρα, αλλά ταυτόχρονα είναι το κέντρο της Ευρώπης. Για να βγάλεις υπηρεσία εκεί χρειάζεται at least να υποστηρίζεις 3 γλώσσες. Ήταν ένα διαφορετικό time zone από το ελληνικό, διαφορετικό και από την Αγγλία, άρα με Αγγλία, Βρυξέλλες και Βέλγιο δηλαδή και Ελλάδα, κάλυπτε στις 3 διαφορετικά time zone, 5 διαφορετικές γλώσσες. Αυτό μας έδινε την πεποίθηση ότι θα μπορούσαμε πρακτικά, έχοντας πάρει μία θέση σε μια πολύ ανταγωνιστική αγορά όπως είναι αυτή του Λονδίνου ή αντίστοιχα σε μια πολύ κλειστή αγορά όπως είναι αυτή στις Βρυξέλλες, κλειστή γιατί έχει ένα τοπικό σχήμα που είναι η Bank Contact, έχει την ιδιομορφία αυτή να βρίσκεται ένας πολύ μεγάλος ανταγωνιστής που είναι η Worldline εκεί, σχεδόν μονοπωλιακό το market share που έχει η συγκεκριμένη εταιρεία στην αγορά αυτή. Οπότε πήγαμε να ολοκληρώσουμε αυτό το πιλωτικό και βγήκαμε στη συνέχεια να φτιάξουμε μία-μία τις χώρες και αντίστοιχα να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα που βρίσκαμε στην κάθε μία χώρα. Και νομίζω, Χάρη, συγγνώμη σε διακόπτω, αυτή η αντίληψή σας σχετικά με το πώς
και πόσο γρήγορα και με τι αποτελεσματικότητα μπορεί να επεκταθείτε στην Ευρώπη είναι ένας άλλος παράγοντας που μας προσέλκυσε από την πολύ αρχή. Διότι αν σκεφτούμε λίγο, ενώ οι αφετηρίες, οι θεσμικές είναι λίγο διαφορετικές, δηλαδή βλέπετε τη JP Morgan η οποία έχει μια παραδοσιακά global αφετηρία με πολύ ξεκάθαρα regional και local ambitions. Η δική σας η αφετηρία ήταν εξ αρχής regional και ήταν κάτι το οποίο μας έλειπε κυρίως ό,τι αφορά την αγορά της Ευρώπης και κυρίως αυτό το bottoms-up approach που ανέφερες. Νομίζω ότι αυτό είναι και το βασικό πρόβλημα που θα αντιμετωπίσει που αντιμετωπίζει οποιοδήποτε έρχεται στην Ευρώπη. Η Ευρώπη δεν είναι ένα single market. Συζητούμε πάντα για ένα single market, αλλά τελικά δεν είναι. Και αυτός ο κατακερματισμός που υπάρχει είναι και πρακτικά και το μεγαλύτερο πρόβλημά της. Εμείς κάναμε αντρές στο πρόβλημα αυτό θέλοντας να λύσουμε ουσιαστικά και να δώσουμε, να δώσουμε σε ένα σύνολο χωρών, σε 24 πρακτικά χώρες, λίγο πολύ σε όλη την Ευρώπη, να δώσουμε ένα ενοποιημένο σύστημα πληρωμών, το οποίο πρακτικά θα έδινε τη δυνατότητα μετέπειτα να μπορούν πάνω σε αυτό να χτιστούν πολλές άλλες υπηρεσίες. Ένα approach το οποίο ήταν, θα μπορούσα να πω, the hard way. Ο εύκολος τρόπος είναι να φτιάξεις ένα thin marketing layer και με αυτό να βγεις σε ολόκληρη την Ευρώπη, κάνοντας ή σε πάρα πολλές άλλες χώρες, παρέχοντας πληρωμές σε international σχήματα, όπως είναι η Visa, η Mastercard, η American Express, οι Diners. Ο δεύτερος τρόπος ήταν να πας στην κάθε χώρα και μία χώρα να κάτσεις να χτίσεις τα τοπικά συστήματα πληρωμών, τα τοπικά σχήματα πληρωμών, ό,τι ιδιομορφία έχει κάθε χώρα. Μιλάμε για μια Ευρώπη που ακόμη και στις ταμειακές μηχανές, τα ERP ή τα EPOS που έχει κάθε χώρα, υπάρχουν εντελώς διαφορετικοί vendors. Δεν είναι τυχαίο το τελικά δεν βρίσκεις μία τράπεζα να βρίσκεται σε πάνω από 3 ή 4 χώρες. Είναι αποτέλεσμα όλου αυτού του προβλήματος. Έχεις πολύ δίκιο, αλλά νομίζω ότι αυτό που έχει αξία στις λύσεις και στην τεχνολογία που χρησιμοποιείτε είναι ότι πρακτικά η λύση σας δεν είναι μόνο relevant στους εμπόρους, τους τοπικούς και στα μικρά SMBs, αλλά και στους μεγάλους large corporates. Ακριβώς, γιατί οι μεγάλοι έμποροι είναι αυτοί οι οποίοι ουσιαστικά... Οι μεγάλοι έμποροι ήταν αυτοί ουσιαστικά οι οποίοι ανοίγουν πάρα πολλές αγορές, υποστηρίζοντας μόνο τα συστήματα πληρωμών, τα international σχήματα. Και εκεί πλέον, θέλοντας να κάνουν και αυτοί όσο το δυνατόν πιο localized το προϊόν τους, θα πρέπει να μπουν στην τοπική αγορά, υποστηρίζοντας πραγματικά την αγορά αυτή. Εδώ νομίζω ότι βρίσκεται και, αν θέλετε, όλη η υπεραξία για το επόμενο μας βήμα. Στόχος δικός μας, έχοντας πλέον όλες τις άδειες και αφού ολοκληρώσουμε τη συναλλαγή αυτή με τη JP Morgan, είναι πρακτικά να δώσουμε localized embedded banking services σε πολύ μεγάλους εμπόρους και ταυτόχρονα σε πολύ μεγάλες πλατφόρμες. Localized banking embedded services είναι κάτι που ουσιαστικά φέρνει την τράπεζα από το να περιμένει έναν πελάτη στο γκισέ, να της έρθει ο πελάτης αυτός για να μπορέσει να τον εξυπηρετήσει, να πηγαίνει αυτή στον πελάτη και να πηγαίνει όχι απλά παρέχοντας κάποιες υπηρεσίες πληρωμών σε κάποιους εμπόρους, αλλά να έρθει να δώσει πραγματικά ένα σύνολο τραπεζικών υπηρεσιών που θα βοηθήσουν την εταιρεία αυτή να αλλάξει ακόμα και τα εσωτερικά της processes ή την πλατφόρμα αυτή. Νομίζω ότι κάπου εκεί ήταν και το σημείο επαφής μαζί σας. Ναι, ξεκάθαρα. Εσείς το λέτε βέβαια λίγο διαφορετικά από εμάς. Το λέμε λίγο διαφορετικά. Χρησιμοποιούμε, όπως μας αρέσει έτσι, στα αμερικάνικα, έτσι, διάφορα marketing τεχνάσματα. Όλα αυτά τα trends γενικά στο κομμάτι των πληρωμών, εμείς βασικά τα λέμε με μια λέξη power, όπου το power πρακτικά είναι ένα συνοθήλευμα 5 διαφορετικών λέξεων, platforms για το P, online για το O, wallets για το W, embedded, αυτό που είπε ο Χάρης και θα μιλήσουμε λίγο περισσότερο για το embedded, και R real time, δηλαδή πρακτικά αυτή βλέπουμε ότι είναι η δυναμική των πληρωμών.
Αλλά στο κομμάτι της ενσωμάτωσης των τραπεζικών υπηρεσιών και υπηρεσιών πληρωμών, νομίζω εκεί είναι το πραγματικό μέλλον. Το βλέπουμε και εμείς από την πλευρά μας στην πρόσφατη επένδυση που κάναμε στη Volkswagen. Εμείς πραγματικά θεωρούμε ότι υπάρχει πολύ μεγάλο μέλλον, παραδείγματος χάρη στο κομμάτι του mobility. Από την πλευρά μας θέλουμε να πιστεύουμε ότι κάθε αυτοκίνητο είναι πρακτικά ένα wallet με 4 ρόδες, όπου πραγματικά μπορείς να πας να φορτίσεις το αυτοκίνητό σου ή να πάρεις τη βενζίνη σου όπως θες και να μην χρειάζεται καν να βγεις από το αυτοκίνητό σου να μπορείς να πληρώσεις, να μπορείς μέσα από το αυτοκίνητό σου να κάνεις αγορές για το σπίτι σου, να μπορείς να αγοράσεις καινούργιο software για το ίδιο στο αυτοκίνητο, όλα πραγματικά να είναι ενσωματωμένα. Και προφανώς υπάρχουν πολύ διαφορετικά οικοσυστήματα για αυτή την ενσωμάτωση των υπηρεσιών. Ένα από των οποίων προφανώς είναι το mobility, αλλά άλλο είναι το e-commerce, άλλα είναι τα marketplaces και ούτω καθεξής. Και νομίζω ότι κάπου εκεί ξεκινάει η σκέψη γενικότερα πολύ μεγάλων εμπόρων. Θα έχετε διαπιστώσει πολύ μεγάλους εμπόρους να προσπαθούν να γίνουν οι ίδιοι πάροχοι υπηρεσιών πληρωμών, να παίρνουν άδειες ηλεκτρονικού χρήματος ή να προσπαθούν να ακολουθήσουν ένα τέτοιο journey, το οποίο πρακτικά να θέλουν να κάνουν τη δουλειά των παραδοσιακών παιχτών στο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Αυτός είναι ένας δρόμος ο οποίος έχει ξεκινήσει, μια προσπάθεια που έχει ξεκινήσει τα τελευταία περίπου 8 με 10 χρόνια, όταν δηλαδή ξεκίνησε και άρχισε να εμφανίζεται η PSD1, τα αποτελέσματα της PSD1, η οποία εμφανίστηκε πρακτικά το 2008, αλλά χρειάστηκαν οι μεγάλοι έμποροι γύρω στην τετραετία για να αρχίσουν να βγάζουν τέτοια cases. Νομίζω ότι σήμερα πια βρισκόμαστε σε ένα σημείο που έχουν οριμάσει. Στην Ευρώπη αυτά τα σχήματα, κατά την προσωπική μου εκτίμηση, δεν θα έχουν αποτέλεσμα. Δεν θα τα καταφέρουν. Και αυτό γιατί οι μεγάλοι έμποροι προσπαθούν να λύσουν το δικό τους πρόβλημα και προσπαθώντας να λύσουν το πρόβλημα και όντας οι ίδιοι πελάτες του εαυτού τους, τελικά δεν φτιάχνουν ανταγωνιστικά προϊόντα. Ταυτόχρονα, το complexity που έχει η ευρωπαϊκή αγορά θα τους δημιουργήσει ακόμα, θα τους δώσει να καταλάβουν ακόμα πόσο πολύ δύσκολο είναι να πας και να κάνεις ένα bottom-up approach και να πας να ενωθείς με τα τοπικά συστήματα πληρωμών, τοπικά συστήματα πληρωμών και να καλύψεις δηλαδή τις ανάγκες της τοπικής αγοράς. Εκεί ακριβώς νομίζω ότι είναι και το benefit που έρχεται να δώσει η Viva, κάνοντας μια συνεχόμενη επένδυση στο localized επίπεδο των υπηρεσιών πληρωμών και φτιάχνοντας τις αντίστοιχες πλατφόρμες για να μπορέσουν από πάνω να πέσουν οποιασδήποτε άλλες χρηματοοικονομικές υπηρεσίες. Ακριβώς. Αυτό θέλω να προσθέσω, ότι η μεγάλη σας διαφορά με βάση άλλους παίκτες που προφανώς βλέπαμε καθ' όλη τη διάρκεια της, βασικά πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία μαζί σας. Βλέπατε κι άλλους? Πριν. Όχι. Είναι το γεγονός ότι έχετε και την τραπεζική άδεια, έτσι, το οποίο σας κάνει πάρα πολύ ξεχωριστούς σε όλη την Ευρώπη. Νομίζω δεν υπάρχει άλλος παίκτης σαν και εσάς που να έχει τόσες διαφορετικές αλλά παρόμοια συμβιωτικές licenses. Οπότε σίγουρα σας ξεχωρίζει. Νομίζω ότι αυτό το βήμα ήταν ένα βήμα που έδωσε πρακτικά στη Viva τη δυνατότητα να κάνει bypass τις μονοπωλιακές πρακτικές οι οποίες εμφανίζει το χρηματοπιστωτικό σύστημα στην κάθε μία χώρα. Δεν έχουμε το μονοπόλιο, δηλαδή στην Ελλάδα, οι τράπεζες οι δικές μας να προσπαθούν να κλείσουν την αγορά αυτή και ως ένα βαθμό και καλά κάνουν. Έχουν την ίδια τάση σε όλες τις χώρες. Όλες οι τράπεζες έχουν φτιάξει την Ένωση Τραπεζών τους, έχουν φτιάξει το τοπικό του σχήμα πληρωμών, το τοπικό σύστημα πληρωμών, έχουν φτιάξει ένα environment το οποίο καθιστά πρακτικά αδύνατη την λειτουργία των fintech εταιριών. Και γι' αυτό πολλές φορές λέω ότι ουσιαστικά το fintech πέθανε πριν ακόμα γεννηθεί. Νομίζω ότι το κομμάτι των neobank έχει ένα αρκετά με banking license προφανώς, γιατί και αυτό ακόμα ψάχνεται σε κάποιες περιπτώσεις. Το κομμάτι αυτό έχει ένα substance και εκεί ακριβώς έρχεται η τεχνολογία και να δώσει ένα πλεονέκτημα, ένα προβάδισμα και να καλύψει την ανάγκη που ουσιαστικά προσπαθεί να καλύψει ο έμπορος μόνος του.
φτιάχνοντας αυτό και κάνοντας jump αυτό στη δική μας αγορά. Δεν θα μπορέσει, δεν θα το πεις εσύ, θα το πω εγώ, αλλά δεν θα μπορούσε κατά την προσωπική μου εκτίμηση Volkswagen Payments να κάνει κάτι άλλο. Δηλαδή θα έφτιαχνε μια πολύ καλή υπηρεσία, ένα πολύ καλό προϊόν, αλλά πώς τελικά θα δεχόταν την Card Bancaire στη Γαλλία, την Bank Contact στις Βρυξέλλες, το τοπικό σχήμα, το τοπικό σύστημα πληρωμών που βρίσκεται σε κάθε χώρα. Και άντε και το κατάφερνε στην Ευρώπη, μετά θα πρέπει να κάνει ρέπλικα στις 100 χώρες που βρίσκεστε. 100 χώρες. Θα πρέπει να φτιάξει μια JP Morgan. Άρα, δεν νομίζω ήταν ότι. λίγο δύσκολο, Ναι, θα ήταν λίγο δύσκολο. Έχουν πάει και όλοι με ένα approach να έχουν άδειες που μπορούν να κάνουν πληρωμές. Αυτό δεν τους δίνει τη δυνατότητα να πάρουν upside από το δάνειο, αλλά ακόμη και αν τελικά στο μέλλον κάποιοι μεγάλοι τέτοιοι έμποροι καταφέρουν να πάρουν και τραπεζικές άδειες, στο τέλος θα τους λείπει το liquidity. Δηλαδή, κάπως θα πρέπει να πάλι πάλι να φτιάξουν μια JP Morgan. Δηλαδή... Νομίζω ότι τελείωσε ο χρόνος μας. Νόμιζα ότι τελειώνει η χρόνια με χειροκροτήματα. Ευχαριστούμε.